την ανάκρουση του εθνικού ύμνου και εν μέσω θερμών χειροκροτημάτων υποδέχθηκαν τον πρωθυπουργό σε μια κατάμεστη αίθουσα εκπρόσωποι Ελληνοαμερικανικών Οργανώσεων στο δείπνο που παρέθεσαν προς τιμήν του στην Ουάσιγκτον μετά την ιστορική ομίλια του στο Κογκρέσο. It was indeed a special day for Hellenism, a special day for Greece, a special day for Cyprus, a special day for all of you. I think you have every reason today to feel as proud as I do. Παρουσία του Αρχιεπισκόπου Αμερικής Ελπιδοφόρου, της Προέδρου της Βουλής των Αντιπροσώπων Νάνση Πελόζη, του Φιλέλληνα Προέδρου της Επιτροπής Εξωτερικών Σχέσεων της Γερουσίας Μπομπ Μενέντες, που σε όλη τη διάρκεια της βραδιάς καθόταν συνεχώς στο πλάι του Πρωθυπουργού, αλλά και του νέου πρέσβη των Ηνωμένων Πολιτειών Τζορτζ Τσούνι, ο Κυριάκος Μητσοτάκης, απευθυνόμενος στους ομογενείς, υπογράμμισε πως η αποστολή της κυβέρνησής του θα έχει ολοκληρωθεί μόνο όταν η Ελλάδα γίνει το σύγχρονο κράτος που αξίζουν όλοι οι Έλληνες. A country which is again offering hope to its young citizens. Probably the most encouraging thing that is happening in Greece today is the fact that many young people who left the country during the crisis have decided to return to Greece. Ο πρωθυπουργός μίλησε για μια Ελλάδα που αλλάζει, ενώ επεσήμανε και τις μεγάλες κρίσεις που κλήθηκε να αντιμετωπίσει η χώρα τα χρόνια της διακυβέρνησής του. We had to fight with what was essentially an organized attempt to breach our borders by Turkey when they tried to send tens of thousands of migrants across the Evros border. Then we had to face the global pandemic. Ανάμεσα στους καλεσμένους ξεχώρισε μια δημοφιλής φιγούρα και όχι μόνο λόγω ύψους. Ο Τούρκος σούπερσταρ του NBA, Ενές Καντέρ, σφοδρός πολέμιος του Ρετζέπ Ταγίπ Ερντογάν. Με ιδιαιτέρως τιμητικά λόγια αναφέρθηκε στο πρόσωπο του Πρωθυπουργού, ο Μπομπ Μενέντες. It's an extraordinary evening after an extraordinary week where the Prime Minister has had a moment in American history unlike others. The joint session of Congress recognition, 7 standing ovations, a masterful speech, meeting with the Senate Foreign Relations Committee today, the visit at the White House. Στο τέλος της εκδήλωσης, ο Κυριάκος Μητσοτάκης παρασημοφόρησε 12 επιφανείς ομογενείς για την προσφορά του στην πατρίδα.